σε όλους. Έχουμε εδώ πέρα μια καινούργια κατασκευή, πολύ απλή, την οποία θα παρουσιάσουμε και θα τη βάλουμε σε λειτουργία. Φτιάχτηκε πιο πολύ για να δείξουμε ότι είναι κάτι πολύ απλό, το οποίο μπορεί ο καθένας να φτιάξει σπίτι του με πολύ απλά υλικά και πολύ μικρό κόστος, όπως έγινε και αυτή η κατασκευή, και πολύ λίγο χρόνο, γιατί είναι αρκετά απλή. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι προσομοίωση ενός θερμικού κινητήρα σε ηλεκτρικό, με δικά μου λόγια αυτό, όχι αυστηρή ορολογία. Εντάξει, λέγεται solenoides motor ή solenoid motors στα αγγλικά, όποιος θέλει να ψάξει παραπάνω. Είναι κάτι όμορφο να το έχει κάνει στο γραφείο του έτσι και σκέφτηκα να δείξω λίγο πώς λειτουργεί και ο καθένας από εκεί πέρα μπορεί να αυτοσχεδιάσει. Λοιπόν, αν το δούμε λίγο από πιο κοντά, είναι καταρχάς όλο χειροποίητο, δεν υπάρχει κάποιο μέρος εκτός από το διακόπτη του, το οποίο είναι έτοιμος. Έχει ένα χειροποίητο τύλιγμα, εδώ πέρα φαίνεται, το οποίο είναι ουσιαστικά ένας πλαστικός σωλήνας που έχει τυλιγμένο γύρω-γύρω ένα μονωμένο σύρμα, σαν και αυτό που χρησιμοποιούμε στις ηλεκτρικές μηχανές, το οποίο μας φτιάχνει ένα ποινίο. Εδώ μέσα έχουμε ένα σιδεράκι οποιασδήποτε διατομής, δεν ανάγκη να είναι αρκετά εφαρμοστό μέσα στον κύλινδρο, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, το οποίο συνδέεται με μια μπιέλα, ένα διοστήρα, σε ένα κανονικό στρόφαλο, ο οποίος στρόφαλος έχει ένα βολάν, αυτό που βλέπετε εδώ πέρα το μαύρο, που γυρίζει, και πάνω στο στρόφαλο έχουμε ένα έκεντρο, το οποίο έπεται 90 μοίρες του στροφάλου, όπως φαίνεται, τα έδρανα του στροφάλου, και το έκεντρο παρεμβάλλει ένα διακόπτη, ένα contact, μια normal open επαφή, η οποία οπλίζει 90 μοίρες μετά το στρόφαλο. Τώρα τι γίνεται, έχουμε σαφώς μια πηγή, εμείς ουσιαστικά παρεμβάλλουμε σε σειρά με το ποινίο το διακόπτη. Την ώρα που ο διακόπτης πιέζεται, το ποινίο ενεργοποιείται, σχηματίζει ένα μαγνητικό πεδίο και έχει ως αποτέλεσμα να θέλει να ευθυγραμμίσει το κέντρο αυτού του σιδέρου με το κέντρο του ποινίου. Οπότε έχουμε μια ενίσχυση, η οποία εκμεταλλεύεται για να γυρίσει αυτή η μηχανή, αποθηκεύεται κινητική ενέργεια στο στρόφαλο και έτσι οι υπόλοιπες 270 μοίρες μπορούμε να πούμε ότι είναι αποτέλεσμα της κινητικής ενέργειας που έχει αποθηκευτεί στο στρόφαλο μέχρι να ξαναγίνει αυτή η διαδικασία και έτσι έχουμε μια κίνηση, η οποία είναι σαφώς ανάλογη του μαγνητικού πεδίου, σαφώς ανάλογη του ρεύματος οπότε, των σπυρών, γεωμετρικών του ποινίου και διάφορα άλλα πράγματα. Το τροφοδοτούμε σαφώς εδώ με μια οποιαδήποτε πηγή συνεχούς ρεύματος, θα μπορούσε να ήταν μια μπαταρία, δεν είχα μπαταρία, έχουμε ένα ωραίο τροφοδοτικό εδώ πέρα, το οποίο δουλεύει στα 6 και 12 βολτ και τοποθετώντας το εδώ στην πρίζα, μπορούμε να δούμε τώρα πώς θα τρέξει αυτή η μηχανή. Η πολικότητα δεν έχει σημασία, δεδομένου ότι αυτό το φαινόμενο, όπως και να το πολλώσεις, θέλει να κάνει αυτό το πράγμα, θέλει να φέρει το μεταλλάκι στο ίδιο μέρος με το ποινίο, δηλαδή να το ευθυγραμμίσει με τη μέση του ποινίου. Λοιπόν, εδώ έχουμε 6 βολτ, μπορούμε να δούμε ότι με μια αρχική κίνηση μπορούμε να τρέξουμε. Τρέχει στα 12 βολτ, έχουμε πολύ περισσότερες στροφές. Τώρα είναι στα 12 βολτ και τώρα ξανά στα 6. Όπως βλέπετε μπορεί να πήξει αρκετές στροφές, παρόλο που είναι μια πολύ πρόχειρη κατασκευή, είναι αρκετά εύκολο να γίνει. Και μπορούμε να ανεβάσουμε ακόμα περισσότερο την τάση, με επίφοβο να καταστρέψουμε το ποινίο βέβαια και η κατασκευή που δεν έχει τις κατάλληλες ανοχές, τριβές και αυτά, γιατί θέλησα να την κάνω όσο πιο απλή γίνεται. Δεν είναι κάτι, μπορεί μερικές φορές να κινηθεί και χωρίς αρχική κίνηση. Βγάζει αρκετή ροπή για το μέγεθος του μοτέρ.
Αυτή ήταν η κατασκευή. Για όποια απορία έχετε μπορείτε να κάνετε comment και θα απαντήσω σε οποιοδήποτε ενδιαφέρεται. Ευχαριστούμε.